Μοιράστηκα για πρώτη φορά την ιστορία του Bake Cake στην ActionAid στο κέντρο νέων και πάμε να δούμε πώς πήγε. Αφού έφαγα ένα πεντανόστιμο γλυκάκι που υπήρχε εκεί, ξεκινήσαμε τη συζήτησή μας για τη γυναικεία επιχειρηματικότητα, αλλά και το πώς ξεκίνησε το Bake Cake. Σιγά σιγά, βήμα-βήμα, άρχισα να το κάνω παράλληλα με άλλη δουλειά. Ίσως κάποια στιγμή να τη μοιραστώ και εδώ μαζί σας, γιατί νομίζω ότι έχει αρκετό ενδιαφέρον. Συνεχίσαμε την κουβέντα μας δίνοντας έμφαση στη δύναμη που έχουμε όλες μέσα μας και το πώς να μάθουμε να μας ακούμε. Είναι συνεχή προσπάθεια να σε ακούς, να αλλάζουμε δρόμους, να μην φοβόμαστε. Φυσικά δεν θα μπορούσαμε να αφήσουμε έξω από τη συζήτησή μας το πόσο σημαντικό είναι να έχουμε ένα υποστηρικτικό πλαίσιο γύρω μας. Δεν πάει να γίνει κάτι στο εργαστήριο. Αν έχω άτομα που ξέρω ότι θα με στηρίξουν, ξέρω ότι θα το βγάλουμε πέρα. Αυτό που κατάλαβα από τη συζήτησή μας με τα κορίτσια είναι ότι όλες έχουμε τις ίδιες ανησυχίες αλλά και σκέψεις. Αυτό, ας πούμε, ήθελα να ακουστεί και σήμερα. Ακούτε τη δικιά σας τη φωνή, αν μπορώ να δώσω μια συμβουλή. Αυτή ήταν η πρώτη μου εμπειρία στην ActionAid και τους ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτό το μοίρασμα.